Παππού, πότε γεννήθηκες? Φωτεινή μου γεννήθηκα το 1929, μήνα Οκτώβριο. Ναι. Μάλιστα. Λοιπόν, τα χρόνια τότε ήταν φτωχά, δεν ήταν όπως τώρα, ήταν πολύ φτωχά. Και σαν παιδί, θυμούμαι ορισμένα πράγματα εγώ, όταν μεγάλωσα μετά, φτώχεια, ξυπολισά, χωρίς παπούτσα, χωρίς τίποτα, δεν είναι όπως τώρα, τότε δεν διαφορετικά τα χρόνια. Η γιαγιά πότε γεννήθηκε? Η γιαγιά ήταν ένα χρόνο πιο μικρή από μένα, ήταν το 30. Ναι. Η γιαγιά ήταν πολύ όμορφη. Γι' αυτό παράτησα την αστυνομία για να την πάρω. Γιατί τότε στην αστυνομία δεν επιτρέπεται να γάμος. Έπρεπε να απολυθείς, να φύγεις για να παντρευτείς. Ναι, δεν το ήξερα αυτό. Βέβαια. Μου φτιάξεις νόητα να τα εγκαταλείψω όλα. Πόσο όμορφη ήταν η γιαγιά μου. Πάρα πολύ ωραία. Ήταν υπόδειγμα. Όπως βλέπεις, στη φωτογραφία, μα κοιτάξεις εκεί πέρα, έχει φωτογραφία κοντά σου και τη φωτογραφία, άμα κοιτάξεις πώς ήταν η γιαγιά σου. Και είσαι από... Ναι, εδώ. Α, και αυτή εδώ, βασικά. Τι θέλουμε εδώ. Ήταν πολύ ωραία. Φέρε και την άλλη. Όχι έτσι, υποδιαβολικά. Έτσι, για να κάνει... Πες μου κάποια πράγματα. Από τη ζωή μου. Ναι. Θα σου πω, παιδί μου. Λοιπόν, Πού δούλευες, πού εργαζόσουν? παντρεύτηκα τη γιαγιά στο 1955. Ναι, λοιπόν, τότε ήμουνα στην αστυνομία ακόμα όταν παντρεύτηκα, όταν αραβωνιάσα και η γιαγιά σου. Λοιπόν, το 1955, μετά απολύθηκα επειδή ήθελα να την παντρευτώ και το 1955 άνοιξα και μαγαζί, ήμουν και τσαγκάρες. Δούλεψα, άνοιξα μαγαζί στην Κορίστρα, τσαγκάρες, και δούλεψα μέχρι το 1960. Λοιπόν, και κάναμε και ένα παιδάκι, την Ευαγγελία στην Αθήνα. Εκεί ήταν η γιαγιά, επειδή δεν είχε χάσει το πρώτο παιδί και φοβόμασταν μήπως δεν πάει καλά και το δεύτερο, γιατί την είχα στην Αθήνα σε μια θεία της και την παρακολουθούσε ο γιατρός εκεί. Οπότε γέννησε εκεί την Ευαγγελία. Αργότερα έπιασε και δουλειά στη ΔΕΗ. Έπαιζα και βιολί στα πανηγύρια, στους γάμους, στις νηστιάσεις, παντού. Και είχα 3 επαγγέλματα, αγάπη μου. Τσαγκάρικο, βιολί και ΔΕΗ. Είμαι τόσο δραστηριος. Η γιαγιά ήταν και μοντίστρια και κομμότρια μέσα στο σπίτι. Είχε και μαθητές, γιατί είχε δουλειά. Ήταν καλή δουλειά. Και γι' αυτό κάναμε και κάτι λίγο προόδο, επειδή δούλευε και η γιαγιά. Και εγώ με τις δουλειές μου. Λοιπόν, δούλεψα στα Λιβέρι μέχρι το 1964. Στα υπόγεια έργα 8 χρόνια. Και μετά που άνοιξε η Μεγαλόπολη, το εργοστάσιο του Μεγαλοπολός, με πρότεινε να πάω στη Μεγαλόπολη, επειδή είχα κάποιο πτυχίο και διατηρούσα τις προϋποθέσεις για να πάω. Οπότε παράτησα τη γιαγιά εδώ και πήγα στη Μεγαλόπολη ένα χρόνο. Γιατί ήταν στο ρολόι η γιαγιά, παππού? Διότι δεν μπορούσα να την πάρω το πρώτο χρόνο στη Μεγαλόπολη, αγάπη μου, γιατί ακόμα δεν ήξερα πόσα είναι η δουλειά, πώς θα τακτοποιηθώ κλπ. Λοιπόν, οπότε ερχόμουν κάθε δεύτερη Κυριακή με τους έμπλουκα.
γιαγιά όταν έφυγα είχε μείνει έγκυη, δεν το ξέρουμε. Είχε κάποιες ανομαλίες, είχε πάει στον γιατρό και αυτός τοπική γιατροί εκεί δεν καταλαβαίνανε και πολύ. Μάλλον λέει είναι λόγω διακοπτή περίοδο και λοιπά και είναι ανομαλίες της περίοδου. Έραντε όμως που η γιαγιά ήταν έγκυος στην πραγματικότητα, είχε κάτι ανομαλίες, δεν το κατάλαβαν και πάρα πολύ. Το κατάλαβε τελευταία, στον τελευταίο μήνα. Με έπαιρνε τηλέφωνο, μου λέει έχω κάτι ανομαλίες, τέλος πάντων. Μια ωραία μέρα με πήρε τηλέφωνο και μου λέει γέννησα. Τι έκανες? Γέννησα ένα αγοράκι. Εγώ τροχάδι έφυγα από τη Μεγαλούπολη, ήρθα εδώ και ήτανε ο Κωστάκης, τώρα βγάλαμε αγοράκι. Ποιος βοήθησε στη γέννα? Στη γέννα ήταν τοπική μαμή. 60 χρόνια. Ήταν οι μαμίδες ήταν στη Βρύση. Μέσα την ειδοποίησαν και ήρθε και όλα τα παιδιά τα ξαγενούσαν τότε στα σπίτια. Δεν υπήρχε κλινικές και σουπαμπούμπες γιατροί με χιλιάρικα 10 και 15. Τίποτα. Έλεγε η μαμή, ζέστανε ένα κουβανερό εκεί πέρα με κατσαρόλα, φέρε καθαρές πετσέτες, τα κατάκα και την ξεγέναγε τη γυναίκα. Η μακαρίτησα η γιαγιά σου μένα που με ξεγένε, που γέννησε η γιαγιά και με έβγαλε. Η γιαγιά είχε πιαστεί, είπαμε μεγάλο, και είχε πιαστεί από τον Τζάκι για να το γεννήσει. Και σπάσε και τον Τζάκι αυτό. Φαντάσου. Γι' αυτό σου λέω. Τι χρόνια ήταν αυτά. Εν τέλει, πήγα στην Μεγαλούπολη εγώ κάτω, τον άλλο χρόνο τους πήρα κάτω όλους και τον Μικρόνε και τη Ευαγγελίτσα, την άλλη την κοπελίτσα και η γιαγιά και κάτσαμε δούλεψα κάτω στη Μεγαλούπολη, ήταν καλή δουλειά και με το βιολί μου πάρα πολύ καλά και κάτσαμε από το 79, από το 69 μέχρι το 86 στη Μεγαλούπολη, οπότε πήρα και σύνταξη από εκεί. Και ήρθαμε στο... Έκανες αγώνα. Ποια είναι η γνώμη σου? Βεβαίως, ήμουν χαρούμενη, διότι τότε θέλανε και αγόρια να έχουν ο κόσμος, δηλαδή τα ζευγάρια που παντρευόντουν. Και ήταν τότε το καλύτερο, ένα κορίτσι, ένα αγόρι για μένα. Μια χαρά ήταν. Ήτανε δύσκολη η γέννα της γιαγιάς? Κοίταξε, όπου εγώ στον άρθρο το είχε γεννήσει. Μάλλον ήταν δύσκολη γέννα, αλλά μετά ήρθε, την πήγαμε και σε άλλο, την πήγα και στο γιατρό στο νοσοκομείο, δηλαδή και το πεδίο στη Χαλκίδα. Την έφερα να τη δει μη ευτήρας, αν η μαμή είχε κάνει καλή δουλειά και δεν θα υπόφερε μετά η γιαγιά σου. Και είδε και το πεδίο, ήταν υγιέστατο, το κοίταξε, το αφροντάστηκε και ήταν υγιέστατο. Η γιαγιά όσον είδε στο χωριό δεν υπήρχε και κάτι το διαφορετικό. Πώς πιστοποιήθηκε η γέννηση του παιδιού? Πήγα το δήλωσα εγώ το παιδί στην κοινότητα. Τότε δεν ήταν η Δήμη, ήταν η κοινότητα. Πήγα στον πρόεδρο, στον γραμματέα της κοινότητας και το δήλωσα. Αλλά αυτός όμως έχει παραδρομήσει. Έκανε λάθος και αντί το 30 που γεννήθηκε του μήνα, το έβαλε 28. Ήταν κάποιο λάθος. Γιατί συνέβη αυτό? Συνέβη από αμέλεια για προστασία του γραμματέα. Κατάλαβες. Ναι. Ή άλλο. Μετά που το είδα εγώ, δεν γίνονταν τίποτα. Είχαν πάει τα χαρτιά στο πρωτοδικείο, όλα αυτά και επικυρωθεί, οπότε έμεινε η ημερομηνία αυτή. Πώς ήταν η ζωή στη Μεγαλούπολη? Στη ζωή η Μεγαλούπολη ήταν τα πιο ωραία μου χρόνια. Και για τη γιαγιά στη Μακαρίτησα και για μένα. Εγώ στη Μεγαλούπολη είχα πολύ καλή δουλειά, έγινα μέχρι επιστάφης. Πολλή δουλειά με το βιολί, αρκετά πολλά χρήματα με το βιολί. Ήταν η γιαγιά, αν τη ρωτούσες, δεν είχε περάσει τα καλύτερα χρόνια. Είχαμε πολύ καλό κόσμο γνωρίσει, κάναμε πολύ καλές παρέες. Στη δουλειά μου ήταν όλο το προσωπικό από τους μηχανικούς και διευθυντές πάρα πολύ καλή. Τα παιδιά ποιος τα κράταγε τότε, ενώ δούλευες ή εργαζόσουν? Τα παιδιά που δούλευα εγώ, είχε μαθήτρια η γιαγιά είτε είχαμε και τη θεία, η αδερφή της,
Να κάνει γεια στη Θεία Αλεξάνδρα που την είχαμε εκεί και μας τα πρόσεχε τα παιδιά, η Θεία Αλεξάνδρα. Θα σου δώσει τη φωτογραφία του Αλήξου, τα κρατάει. Πώς ήταν τα παιδικά χρόνια του μπαμπά? Ο μπαμπάς σου πέρασε ωραία παιδικά χρόνια. Πάρα πολύ καλά χρόνια. Και στη Μεγαλόπολη και τον είχα μιστάξει μη βρέξει. Και στη Μεγαλόπολη και όπως βλέπεις, και σήμερα τον έχω μιστάξει μη βρέξει ακόμα. Αλλά τα χρόνια του, φαντάσου, ό,τι μου ζητούσε στη Μεγαλόπολη, λίγο τον πίεζα τότε, μόλις έβγαλε το γυμνάσιο να δώσει η ΚΑΠ, ήθελε να πάει γυμναστική ακαδημία. Αλλά συνέχεια δίνει τον πρώτο χρόνο, δεν πετυχαίνει. Το δεύτερο, ήθελε να πάει γυμναστική ακαδημία. Μα δεν γίνεται πάλι, Λοιπόν, θα πας στην αστυνομία, του λέω. Ο πατέρας μου έκανε και ένα χνέρι. Εφόσον τον κατάφερα και έδωσε στην αστυνομία τον πρώτο χρόνο. Γιατί τότε πέρανε από το Λύκειο κατευθείαν για νοματαρχών. Γιατί σήμερα ο πατέρας είχε υποστρατευτεί, αν είχε πάει από τότε. Λοιπόν, και αφού τον καλούνε μου κάνει μία, δεν με... του στείλανε πρόσκληση, την έκρυψε και δεν πήγε τον πρώτο χρόνο. Το δεύτερο χρόνο που τον πίεσα μου είπε την αλήθεια. Πέτυχε πάλι, μου λέει μπα αυτό και αυτά, δεν παγάσα, του λέω, τέλος πάντων. Συγχωρεμένος να είστε, γιατί ήταν το καμάρι μας. Ξεχωρίζεις κανένα από τα δύο σου παιδιά? Όχι, ήταν ένας καλός πατέρας, ποτέ δεν ξεχωρίζει, αλλά το καθένα έχει την αγάπη του. Που είχες αδυναμία περισσότερο? Να σου πω, στα χάρτια ήταν, σε αυτά τα θελήματα ήταν ό,τι ήθελε ήταν ο πατέρας σου. Πατέρας μου. Η θεία σου η Ευαγγελία δεν ήταν και τόσο. Ήταν ζωηρή αυτή, ήθελε άλλα πράγματα, δεν είχε τόσο, ας πούμε, κολλήσει με τους γονείς. Ο πατέρας σου ήταν βαλμένος. Και μου έπαιρνε και όταν μεγάλωσε, έβγαλε το Λύκειο, μου έπαιρνε και το αυτοκίνητο, έβγαλε την κλίνη και μου έπαιρνε και το αυτοκίνητο. Έκανε και τέτοια. Έβαζε και φίλους μέσα και πήγαινε Καλαμάτα, γύριζε από εκεί. Σου λέω, έχει περάσει και αυτός χρόνια, πολύ ωραία, πάρα πολύ ωραία. Που υπέροχα εδώ ήταν. Πολύ ωραία. Παππού, μπορείς να μου πεις μερικά πράγματα για το χωριό, το ρολόι? Το χωριό, το Ρολόγι, ήταν ένα πάρα πολύ καλό χωριό. Είχε απ' όλα. Λάδια, κτηνοτροφία, περιβόλια, όλα εκείνα τα χρόνια. Και αρκετό κόσμο. Και με 3-4 μαγαζά στο χωριό. Αλλά σιγά σιγά όμως τον καταλείπαν οι νέοι το χωριό, γιατί δεν βρίσκαν εργασίες εκεί πέρα ή γιατί μάθανε γράμματα και δεν ήταν η δουλειά τους εκεί για να μην... Γιατί συνήθως σήμερα τα παιδιά, οι γονείς όλοι τα στέλνουν να μάθουν γράμματα να σπουδάσουν. Οπότε ένα σπουδαγμένο παιδί δεν καθόταν στο χωριό. Και σιγά σιγά το χωριό από νέο κόσμο ερήμωσε. Μόνο τις γιορτές έρχονται τώρα ο κόσμος. Ως προς τα άλλα είναι πολύ αξιοποιημένο χωριό, με την αποχέτευσή του, με τα νερά του, με τα πάντα του, δηλαδή με τις καλές εκκλησίες. Δηλαδή δεν είναι ένα πολύ καλό χωριό μέσα στον δρόμο, προς την Κίμη. Το λένε ορολόγι, ξέρετε γιατί το λένε ορολόγι? Γιατί παλιά η συγκοινωνία γινόταν με τα κάρα. Ο κάρο είχε με αυτούς. Όλες οι μεταφορές ήταν με τα κάρα. Και ήταν σαν κέντρο, Αλιβέρι, Κίμη, το ορολόγι, το ίδια απόσταση. Και εκεί συναντιόταν όλοι οι καροτσέριδες, τα μακαπανία εκεί. Και γι' αυτό το λένε και ορολόγι. Μάλιστα. Ναι. Τι μπορεί κανείς να μάθει για το χωριό του? Όχι, το χωριό είναι πάρα πολύ καλό. Και τώρα είναι πολύ καλό. Έχουμε και τη θάλασσα, δεν είναι πάρα πολύ μακριά η θάλασσα, 6 χιλιόμετρα είναι. Πάμε κάτω στην παραλία στο Στόμιο. Και έτσι δεν έχουμε κανένα πρόβλημα. Πόσους κατοίκους έχει? Σπίτια έχει πολλά. Αυτή τη στιγμή μπορεί να έχει μέχρι 300 κατοίκους. Παλιά είχε γύρω στους 500-550. Το Ρολόγι έχει και άλλα δύο δουλειά στην κοινότητά του. Το Περνάκι και την Αγιαθεκλοπή ανήκουν στην κοινότητα ήταν τότε. Τώρα γίνανε δήμοι. Ανήκαν στην κοινότητά μας. Και ήμασταν αρκετοί. Είχε σχολείο πάρα πολύ καλό με τριθέσιο. Με 3 αίθουσες, με 3 δασκάλους. Τώρα ούτε δάσκαλο,
ούτε παιδιά, έχουν καμία 10-15 παιδιά τα οποία τα παίρνουν τα λεωφορεία, τα πάνε στα Βλωνάρι, στο Μονόδρυ και το σχολείο μένει για άλλες δουλειές. Για να κάνουν συναισθιάσεις, για να κάνουν πανηγύρια στον χώρο του Θεού. Μέσα έρχονται κάτι κομπιούτερ και μαθαίνουν οι κοπέλες. Τέλος πάντων γίνουν για άλλες δουλειές. Πάντως όλα κατ' ουσίαν σήμερα είναι όλα αξιοποιημένα στο χωριό. Αν θα πας στο χωριό δεν βλέπεις πήγε παλιό τώρα. Όλα αξιοποιημένα. Και γι' αυτό πάω και εγώ το Σαββατοκύριακο και μου αρέσει πάρα πολύ. Ίσως και το καλοκαίρι θα πάω να κάτσω αρκετό καιρό, θα γυρίζω πάλι άλλο. Αυτά είναι το χωριό. Και εσύ, εύχομαι και εσύ το χωριό μεθαύριο, εφόσον θα έχετε σπίτι στο χωριό δικό σας, έχετε, να μην το εγκαταλείψετε, πηγαίνετε, είναι πάρα πολύ καλά. Τουλάχιστον τις γιορτές, μόλις σπουδάσεις, θα σε φέρουμε εδώ πέρα και εσένα, να σε έχουμε κοντά. Όπως τον αδερφό. Ναι, κατάλαβες. Οπότε δεν θα έχουμε προβλήματα. Ο παππούς εντωμεταξύ, εύχομαι να... αλλά δεν το ελπίζω. Δεν ελπίζεις. Δεν τα ξέρεις, εντάξει. Τώρα είμαι και λίγο μικρός, αλλά τέλος. Ούτε καν το καταλαβαίνω πόσο είμαι. Άρα, αν δεν είχα αυτό το πρόβλημα, δεν το βάζει κάτι παππούς. Ευχαριστώ πάρα πολύ, παππού, για τον χρόνο σου. Ελπίζω να είναι ευχαριστημένη η καθηγήτριά μου. Να είσαι καλά, παιδί μου. Ελπίζω να καλύψαμε. Καλή πρόοδο και πολύ. με το καλό να ξαναπάς πάλι κάτω στη Ρόδο μετά τις γιορτές. Ευχαριστώ πολύ, να είσαι καλά. Να είσαι καλά. Έχω το κουλάκι μου, το σαρά μου όμως. Έλα, Νέλη.